βασιλιάς και η πολύ και ωραία. Ο Αιγαίας είχε μια κόρη την Ερμία που της είχε μεγάλη αδυναμία. Ήθελε λοιπόν με το Δημήτρη να την παντρέψει, αλλά της Ερμίας στην καρδιά ο Λύσανδρος της είχε κλέψει. Φέρνεις καλά να έρχονται, Αιγαία. Σε βλέπω ανήσυχο, συμβαίνει κάτι, Αιγαία. Ο Αιγαίας δεν ήταν ο πατέρας του Θησέα Σέξφυλλ. Σε αυτό το έργο είναι ο πατέρας της Ερμίας. Αλλά ο νόμος στην Αθήνα ήταν αυστηρός. Κάθε κόρη έπρεπε να κάνει τα χατήρια του πατρός. Βασιλιά Θησέα, η κόρη μου Ερμία μου έχει φέρει δυστυχία. Ενώ εγώ με τον Δημήτριο θέλω να παντρευτεί, εκείνη με τον Λύσανδρο έχει ξελογιαστεί. Στην έφερα λοιπόν για να τη συναντήσει και αν χρειαστεί και να την τιμωρήσει. Ερμία! Μα μήπως έχεις κάνει κάποιο λάθος, Σέξφυλλ. Επιμένω πως ο Αιγαίας ήταν ο πατέρας του Θησέα. Κοίτα, παιδί μου, εγώ Άγγλος είμαι και ορισμένα πράγματα ίσως να μην τα ξέρω καλά. Άλλωστε, δεν αντιγράφω την ελληνική μυθολογία. Απλώς μερικές φορές εμπνέομαι από αυτήν. Ο Θησέας βρέθηκε πραγματικά στα μηχανία και έτσι στράφηκε και είπε στην Ερμία. Ο Δημήτρης είναι άξιος νέος. Ναι, μα ο Λύσανδρος είναι πιο ωραίος. Ο Δημήτρης όμως έχει τον πατέρα σου τη συγκατάθεση. Μα να το παντρευτώ εγώ, δεν έχω διάθεση. Τότε ο Θησέας που την Ερμία είχε συμπαθήσει έψαξε να βρει μια λύση. 4 μέρες σου δίνω να σκεφτείς. Είσαι του πατέρα σου τη φίλη θα υποταχθείς ή από μένα το Θησέα θα τιμωρηθείς. Σκέψου καλά, Ερμία, έχεις ευκαιρία μόνο μία. Δημήτρη Αθλιοτέρας, αφού σε αγαπάει της Ερμίας ο πατέρας, άσε σε μέρα την Ερμία την ωραία και εσύ παντρέψου τον Αιγαία. Τι μου ζητάνε, πάνω στα όμορφά μου νιάτα, να επιλέξω σύζυγο με του πατέρα μου τα μάτια. Την Ιουλιέτα μου θυμίζει η Ερμία. Σε αυτό το ρόλο έχω αδυναμία. Μόλις η Ερμία βρήκε την κατάλληλη ευκαιρία με τον Λύσανδρο κανόνισε κρυφά από την Αθήνα να φύγουν μακριά. Αύριο, μόλις νυχτώσει, έλα να με βρει στο δάσος, εκεί όπως είχα ανταμώσει. Και ύστερα η Ερμία συνάντησε τη φίλη της Ελένη, η οποία με τον Δημήτρη ήταν ξετρελαμένη. Αχ, Ερμία, πόσο είσαι ευτυχισμένη! Του Δημήτρη η καρδιά σε σένα είναι δοσμένη. Νιώθω τόσο λυπημένη. Ηρέμησε, Ελένη. Ο Λύσανδρος και εγώ θα φύγουμε από εδώ. Το Δημήτρη δεν θα ήθελα ποτέ να ξαναδώ. Πραγματικά, το άλλο καιρός βράδυ, κρυμμένοι μέσα στο βαθύ σκοτάδι, ο Λύσανδρος και η Ερμία που ήξεραν πια πως δεν είχαν ευκαιρία καμία, μακριά από την Αθήνα φύγανε και σε ένα δάσος καταφύγανε.
πιάσει, ούτε ο βασιλιάς της Θεάς να μας πιάσει. Τρελαίνομαι να γράφω για απαγορευμένες αγάπες. Η Ελένη όμως, το Δημήτρη πρόδωσε το μυστικό. Νομίζει τους πως έτσι στην Ερμία θα έκανε κακό. Πίστευε πως την Ερμία πλέον θα ξεχνούσε και την Ελένη πλέον θα αγαπούσε. Μα ο Δημήτρης, παρασυρμένος από τις αγάπες του το πάθος, έτρεξε κι αυτός να πάει μέσα στο δάσος και από πίσω του Ελένη λέγοντας συνέχεια καημένη. Αχ, άκαρδη Δημήτρη, με τραβάσαν το μαγνήτη. Απορώ πως το αντέχεις, συνέχεια ξοπίσω μου να τρέχεις. Εκτός όμως από τα τέσσερα παιδιά, στο δάσος σε μια σκοτεινή γωνιά, βρισκόταν και έξι μας τωρινέοι, που ήταν όλοι Αθηναίοι. Ο Πάτος, ο Φυσούνης, ο Κιδώνης, ο Ροκάνης, ο Καζάνης και ο Βελώνης. Να περιμένω, δεν αντέχω, πες μου τι ρόλο έχω. Γιατί έχουν τέτοια περίεργα ονόματα. Ο Βελώνης είναι ράφτης. Ο Καζάνης γανωματής. Ο Ροκάνης μαραγκός. Ο Φυσούνης επιδιωτής φυσαίων. Και για τους άλλους βάλε τη φαντασία σου να δουλέψει. Εσύ Βελώνη θα κάνεις τη μητέρα και εγώ τον πατέρα. Εσύ Ροκάνη που είσαι παλικάρι στο έργο θα κάνεις το λιοντάρι. Θα μου κρίσω τόσο δυνατά που όλοι θα φύγουν μακριά. Εσύ Πάτο η Φαντή θα κάνεις τον πείραμα τον πρωταγωνιστή. Μα από όλες πιο σπουδαίες μάκες, ωραίες και εμπειρία. Εσύ Φυσούνη που θα μιλάς με λεπτή φωνούλα και θα παίξεις μια κοπέλα ομορφούλα. Μα μόλις άρχισα να έχω λίγα γένια και θα παίξω την κοπέλα με τα χτένια. Είχαν μαζευτεί. Εκείνο το βράδυ του καλοκαιριού που έλαβε το φως του φεγγαριού πίσω από το δέντρο στις στάδες κρύβονται νεράιδες, ξωτικά χιλιάδες. Είμαι εγώ ένα ξωτικό που στο δάσος κατοικώ. Μέσα από φωτιές περνώ, στα λαγκάδια τριγυρνώ. Είμαι ο Πουκ. Εσύ πώς από εδώ. Εγώ είμαι ο Πουκ, ένα ζυζάνιο τρελό που παντού και πάντα ακολουθώ τον Όμπερον, τον βασιλιά των ξωτικών. Μα η μαμά μου μου λέει πως δεν υπάρχουν ράιδες και εξωτικά. Μα φυσικά και υπάρχουν, αλλά μόνο τα παιδιά και οι ποιητές μπορούν να τα δουν. Έρχεται ο Όμπερον, είναι σ' αλήθεια θυμωμένος, με την Τιτάνια είναι τσακωμένος. Πώς τσακώθηκε ο Μέγας Όμπερον με την Τιτάνια, τη βασίλισσα των ξωτικών? Ναι, γιατί έχει στην ακολουθία του ένα νεραϊδόπουλο που το διεκδικεί και ο Όμπερον. Όμως, καλύτερα εμείς οι δυο να εξαφανιστούμε. Γιατί αυτοί οι δυο σε λίγο θα συναντηθούνε και μπορεί και να τσακωθούνε. Φύγαμε!
ανάγκη να σε συναντήσω αυτό το βράδυ που έχει ένα τόσο όμορφο φεγγάρι. Όμπερον, είσαι πανόρθος και ζυγιάρης. Το νεραϊδάκι μου δεν πρόκειται ποτέ σου να το πάρεις. Μα γιατί με σκάς, Τιτάνια. Αυτό που ξέρεις θα τα αφήσεις. Δεν πρόκειται με αυτόν τον τρόπο να με πείσεις. Για όλο τον νεραϊδό κοσμό μου, τον ακόλουθό μου δεν σου δίνω. Τι το σκοπεύω εδώ να μείνω. Με τη συζήτηση που προηγήθηκε, Όμπερον πολύ συγχύστηκε. Έτσι μόλις η Τιτάνια απομακρύνθηκε. Πουκ, έλα εδώ. Καλέ μου, Πουκ, φεύγω ευθύς. Το αν θες αγάπης, θέλω να μου βρεις. Ένα παιχνίδι θα ήθελα να παίξω. Την Τιτάνια να παιδέψω. Ναι, Όμπερον, για σένα σε 40 δευτερόλεπτα θα επιστρέψω. Μέχρι ο Πουκ το μαγικό άνθος να φέρει, ο Όμπερον έμεινε εκεί στα ίδια μέρη. Μπα, τι βλέπω, δυο νέοι Αθηναίοι. Θα κρυφακούσω τι θα πούνε, γιατί μπορεί και να με χρειαστούνε. Μην είναι μακριά μου! Δημήτρη, στάσου, στάσου στη φωνιά μου! Φεύγω εγώ και εσύ εδώ να μείνεις! Εγώ την ευνοίδα πολύ. Αχ, μες στο σκοτάδι μόνη μη μ' αφήνεις! Απ' την αγάπη της κοπέλας έχω συγκινηθεί. Θα κάνω αυτό που αγαπά να την ερωτευτεί. Έτσι, μόλις γύρισε ο Πουκ το ξωτικό και έφερε το λουλούδι που ήταν μαγικό, ο Όμπερον του έδωσε μια διαταγή, το Δημήτρη, να πάει και να βρει. Θα τον αναγνωρίσεις από την αθηναϊκή του φορεσιά. Τον ακολουθεί μια κοπέλα που δεν της ρίχνονται ματιά. Πάρε αυτό το φιλαράκι και μόλις ο Δημήτρης κουραστεί και πέσει για να κοιμηθεί, στύψε το πάνω του λιγάκι. Μια σταγόνα αν του στάξεις, την καρδιά του θα αλλάξεις. Σαν τρελός θα αγαπήσει όποια δίμονης ξυπνήσει. Έφυγε λοιπόν ο Πουκ να κάνει τη δουλειά του και ο Όμπερον πήγε να βρει την Τιτάνια του. Τη βρήκε να κοιμάται μέσα στα λουλούδια και ολόγυρά της τα πουλιά της λέγανε τραγούδια.